Με τη βοήθεια του Θεού, αυτό το Σάββατο, αυτό το Σαμπάτ, στις συναγωγές θα διαβαστεί από το βιβλίο των αριθμών, Μπαμιτμπάρ, η Περασά, η βιβλική περικοπή Σλαχ Λεχά, ο Σλαχ, η οποία απλώνεται από τα κεφάλαια 13 μέχρι 15 του βιβλίου των αριθμών και η οποία πρόκειται για μία από τις πιο βασικές περασιότ, περικοπές της Πεντατεύχου. Βασικά πρόκειται για την περασά ή την περικοπή που αναφέρεται επάνω σε αυτό που λέγεται η αμαρτία των κατασκόπων, Χετ Αμεραγκλίν, που είναι η δεύτερη τεράστια αμαρτία του εβραϊκού λαού όταν βγήκανε από την σκλαβιά της Αιγύπτου μετά από την αμαρτία του Χρυσού Μοσχαριού, του Χρυσού Μόσχου. Και μάλιστα ως ένα σημείο ίσως είναι και χειρότερη αμαρτία ακόμα και από τη φοβερή εκείνη αμαρτία της ιδωλολατρίας του Χρυσού Μοσχαριού. Για να δούμε όμως γιατί πρόκειται. Ξεκινάει η περασά μας και μας λέει ότι ο Κύριος λέει στον Μωυσή, στον Μωσέ, να στείλει κατασκόπους μέσα στη γη του Ισραήλ προκειμένου να ελέγξουν τη γη του Ισραήλ, τι γη είναι, αν είναι γη έφορη ή όχι, εάν έχει πόλεις με κτήχη ή όχι, εάν οι κάτοικοι που ζουν στην περιοχή είναι ισχυροί ή όχι. Και βασικά εδώ πέρα ένα ερώτημα που τίθεται είναι ότι αν ο Κύριος, ο Θεός, έτσι κι αλλιώς είχε δώσει την εντολή ότι ο λαός του Ισραήλ πρέπει να μπει στη γη του Ισραήλ, γιατί παρόλα αυτά ο Θεός ο ίδιος λέει στο Μωυσή να στείλει κατασκόπους. Πράγμα που ο Μωυσής μετέπειτα βέβαια το κάνει. Γιατί χρειάζεται καν κατασκόπους. Και εδώ πέρα πρέπει να καταλάβουμε ποια είναι η ιδέα στον Ιουδαϊσμό. Η ιδέα στον Ιουδαϊσμό είναι αυτό που λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες. Οι αρχαίοι Έλληνες το λέγανε βέβαια Σύν Αθηνά και Χειρακίνη. Και ο Ιουδαϊσμός λέει ακριβώς το ίδιο. Και εδώ πέρα κάνουμε την παράφραση Σύν Θεός και Χειρακίνη. Δηλαδή, ο Θεός είναι έτοιμος να βοηθήσει. Ο Θεός σου λέει τι να κάνεις και τι να μην κάνεις στη ζωή σου. Και σου λέει και ποιες θα είναι οι επιπτώσεις των δικών σου επιλογών, άνθρωπε. Αν κάνεις το καλό θα δεχτείς καλές επιπτώσεις. Αν κάνεις το κακό θα δεχτείς κακές επιπτώσεις και δεν σου φταίει αυτό ο Θεός. Και σύρα και χείρα κίνη, δηλαδή με την έννοια ότι ο Θεός όσο και αν θέλει να βοηθήσει, όσο και αν ο Θεός έχει ήδη ρυθμίσει τα πάντα προς το καλό του ανθρώπου, αν ο άνθρωπος τελικά δεν κάνει και αυτός τη δική του προσπάθεια για να καταφέρει αυτό που ο Θεός θέλει να του δώσει, φυσικά και δεν θα του έρθει ποτέ αυτό που ο Θεός θέλει να του δώσει. Ναι, μεν ο Ιουδαϊσμός δεν σου λέει να είμαστε εξαρτημένοι μόνο από το και χειρακίνη. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, ιδιαίτερα στη δυτική κοινωνία, που το έχουν πάει στο άλλο άκρο. Δηλαδή ότι όλα εξαρτούνται από το χέρι μας και τίποτα από τον Θεό. Ο Θεός είναι καμιά πολύ αφηρημένη έννοια για αυτούς. Ο Θεός και καλά δήθεν δεν επεμβαίνει στις ζωές μας. Επομένως, όλα τα πάντα πέφτουν μόνο στις πλάτες μας. Και επομένως αυτό φέρνει μετά και στρες στον άνθρωπο και μεγάλο άγχος στον άνθρωπο κτλ. Έχει το Ιουδαϊσμός και σου λέει και τα δύο ισχύουν, αλλά και πρέπει να κάνουμε αυτή την συσχέτιση και την ισορροπία ανάμεσα στα δύο. Δηλαδή, ναι, μεν δεν πρέπει να αγχωνόμαστε απόλυτα και δεν εξαρτώνται τα πάντα από εμάς. Ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος καθορίζει, αλλά από την άλλη πλευρά μην φτάσουμε και στο άλλο άκρο. Το βλέπουμε αυτό για παράδειγμα και μέσα στην Καινή Διαθήκη των Χριστιανών, που εκεί αναφέρεται ότι, αν δεν κάνω λάθος, οι Θεσσαλονικείς, κάποιοι από τις κοινότητες, τις πρώτες χριστιανικές κοινότητες στη Θεσσαλονίκη, είχαν φτάσει σε σημείο να μην κάνουν τίποτα, να μην δουλεύουν καθόλου, να κάθονται ξαπλωμένοι στα κρεβάτια τους και να περιμένουν την δεύτερη έλευση του Ιησού, τη δεύτερη παρουσία κτλ. Και είχε πει τότε ο Παύλος, τους είχε πει, παιδιά τι κάνετε. Λοιπόν, υπάρχει εδώ πέρα ακριβώς αυτή, πώς το λένε, η ισορρόπηση ανάμεσα στα δύο. Ανάμεσα σε αυτό που λέγεται προσπάθεια του ανθρώπου, που χρειάζεται να υπάρχει προσπάθεια του ανθρώπου, αλλά από την άλλη πλευρά ο Θεός είναι εκείνος ο οποίος βοηθάει αυτόν που θέλει να προσπαθήσει να βοηθήσει τον εαυτό του. Και γι' αυτό δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε απόλυτα από τη μία πλευρά. Από την άλλη πλευρά πρέπει να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Να αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Έτσι λοιπόν,
Γι' αυτό ακριβώς το λόγο ο Θεός, ενώ τους λέει στον λαό του Ισραήλ ότι πρέπει να μπείτε στη γη και θα σας βοηθήσω και θα σας τη δώσω αυτή τη γη, εσείς κάνετε την προσπάθεια που περνάει από το χέρι σας. Ποια είναι η δικιά σας προσπάθεια? Μπείτε μέσα στη γη του Ισραήλ, ελέξτε την, για να έχετε μια γενική εικόνα για το πώς πρέπει να την καταλάβετε. Τι ο Θεός λέει? Εγώ θα σας βοηθήσω να πολεμήσετε τους εχθρούς σας και να τους νικήσετε, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι εσείς πρέπει τελικά να τους πολεμήσετε, και να τους πολεμήσετε στην πράξη χρειάζεται σχέδιο, χρειάζεται στρατό, χρειάζεται πολεμική τακτική. Γι' αυτό πρέπει να μάθετε πώς είναι η γη, αν οι πόλεις έχουν τύχη ή όχι, είναι οχυρωμένες ή όχι. Ποιοι είναι αυτοί οι κάτοικοι που ζουν εκεί, είναι οπλισμένοι, μη οπλισμένοι κτλ. Στέλνονται λοιπόν 12 κατάσκοποι, οι οποίοι δεν είναι τυχαίοι κατάνθρωποι, είναι οι 12 πρίγκιπες των φυλών του λαού του Ισραήλ. Οι εκπρόσωποι, οι ανώτεροι των φυλών του Ισραήλ, των 12 φυλών του Ισραήλ. Και όπως μας λέει ακριβώς η Τωρά, «Κουλάμ Ανασίμ ρασέι μπνέι Ισραήλ αίμα». Δηλαδή, όλοι τους ήταν, λέει, σημαντικοί άνθρωποι. Και όταν στην Τωρά λέγεται η λέξη «ανασίμ», δηλαδή άνθρωποι, δεν είναι απλά άνθρωποι, αλλά σημαντικοί άνθρωποι. «Ρασέι μπνέι Ισραήλ», οι κεφαλές του λαού του Ισραήλ, των τέκνων του Ισραήλ ήταν αυτοί. Δηλαδή δεν είναι καθόλου τυχαίοι, και μάλιστα ήταν οι πνευματικοί ηγέτες των φυλών, των 12 φυλών του Ισραήλ. Ανάμεσα λοιπόν σε αυτούς τους 12 εκπροσώπους ήταν και ο εκπρόσωπος της βασιλικής φυλής του Ιούδα, του Ιεούντα, ο Καλεύ Μπεν Γεφουνέ, Χαλεύ Μπεν Γεφουνέ, και ο εκπρόσωπος της φυλής του Εφράιμ, ο Οσέα Μπιν Νούν. Ο Οσέα Μπιν Νούν, που ήταν και μάλιστα ο άνθρωπος στο δεξί χέρι του Μωυσή, του Μωσέ, που ακριβώς λίγο πρωτού ξεκίνησε την αποστολή του αυτή τη συγκεκριμένη, για να μπει στη γη του Ισραήλ με τους υπόλοιπους κατασκόπους, ο Μωυσής τον αποκαλεί πια, του αλλάζει το όνομα από Οσέα σε Ιεωσούα, Ιεωσούα Μπιν Νούν, και γι' αυτό είναι γνωστός ως Ιησούς του Ναβί. Σύμφωνα λοιπόν με το σχέδιο είναι να φτάσουν μέχρι και την περιοχή της Νέγκεβ και να φτάσουν μετά και στις πιο ορεινές περιοχές μέσα στη γη του Ισραήλ. Εδώ πρέπει να καταλάβουμε ότι ο λαός του Ισραήλ βρισκόταν στο Μιδμπάρ Παράν για την ώρα αυτή, και από εκεί πέρα προχωρούν μέσα στη γη του Ισραήλ. Δηλαδή, εάν το σχέδιο λειτουργούσε όπως θα δούμε κανονικά, θα έπρεπε ο λαός του Ισραήλ να μπει στη γη του Ισραήλ αρκετά σύντομα μετά την έξοδο από την Αίγυπτο, από τη σκλαβιά της Αίγυπτου. Δηλαδή, περίπου κατά την εποχή του δεύτερου προς του τρίτου χρόνου μετά την έξοδο. Ελάτε όμως και τι έγινε. Στέλνονται, όπως είπαμε, οι κατάσκοποι αυτοί, οι 12 αυτοί κατάσκοποι, και μάλιστα λέγεται ότι η αρχή της αποστολής που στάλθηκαν ήταν ακριβώς μετά την γιορτή του Σαβουότ, της Εβραϊκής Πεντηκοστής. Αυτό βγαίνει από το εδάφιο που λέει «Βαγιαμίμ γεμέι μπικουρέι αναβίμ». Δηλαδή και οι ημέρες αυκίνες ήταν οι ημέρες της προσφοράς του αμπελιού, των καρπών του αμπελιού. Και ξέρουμε ότι γενικά η προσφορά των μπικουρίν, των πρώτων καρπών, άρχιζε από την εποχή του Σαβουότ, βασικά μετά τη γιορτή του Σαβουότ, την γιορτή του Σαββό της Εβραϊκής Πεντηκοστής, και συνεχιζόταν μέχρι και την εποχή της γιορτής της Κοινοποιίας, της γιορτής του Σουκκότ εξ αρχής. Επομένως μιλάμε περίπου για ακριβώς την περίοδο μετά τη γιορτή της Εβραϊκής Πεντηκοστής του Σαββουότ. Μπήκανε μέσα και παρέμειναν μέσα στη γη του Ισραήλ οι 12 αυτοί κατάσκοποι για 40 ημέρες. Το νούμερο βέβαια 40 δεν είναι τυχαίο, πάντα στον Ιουδαϊσμό το νούμερο 40 έχει σχέση με αυτό που λέμε δοκιμασία και καινούρια αρχή. Φτάσανε μέχρι και την πόλη της Χεβρών, μέχρι και τον ποταμό Εσκόλ, ελέγξαν πάνω κάτω τι γίνεται, και μάλιστα όταν ήταν να γυρίσουν πήραν μαζί τους ένα μεγάλο τσαμπί από σταφύλι, από αμπέλι, και αυτό είναι και γνωστό σύμβολο, για παράδειγμα, στην εταιρεία κρασιού, την Ισραηλινή Καρμέλ, έχουν αυτό το σημάδι ως σύμβολο, δύο ανθρώπους, δηλαδή δύο από τους κατασκόπους που κρατούν ένα μεγάλο αμπέλι, ένα μεγάλο
τσαμπί από αμπέλι, από σταφύλι από τη γη του Ισραήλ. Και μετέπειτα φτάνουν πάλι στο Μιντμπάρ Παράν, στο λαό του Ισραήλ, και που ήταν, είχε κατασκηνώσει ο λαός του Ισραήλ, και παρουσιάζονται μπροστά στο Μωυσή, στο Μωσέ, στον Αρών και σε όλο το λαό του Ισραήλ. Και εκεί πέρα αρχίζουν και λένε ότι πραγματικά η γη είναι γη που ρέει μέλι και γάλα. Χαλάβ ουτβάς. Εδώ πρέπει να πούμε βέβαια το μέλι που αναφέρεται στην Τωρά, ότι η γη του Ισραήλ ρέει μέλι και γάλα. Το μέλι δεν είναι μέλι από μέλισσες. Εννοείται είναι ο χυμός, η ουσία που βγαίνει μέσα από τους χουρμάδες, από τα τμαρίν. Αυτή είναι η έννοια στον Ιουδαϊσμό. Την πραγματικά η γη του Ισραήλ είναι έφορη σε χουρμάδες. Και έτσι λένε ότι η γη είναι όντως έφορη, πραγματικά και ωραία και καλά, αλλά οι κατοικοί της είναι γιγάντιοι. Ανακίν. Είναι λέει γιγάντιοι και πανίσχυροι και κανείς δεν μπορεί να τους νικήσει. Λένε τώρα οι κατάσκοποι. Βέβαια, μέσα στους κατασκόπους υπήρξαν δύο οι οποίοι είχαν διαφορετική θέση. Και βασικά ο ένας ήταν ο Χαλεύ Μπεν Γεφουνέ, όπως είπαμε, από την φύλη του Ιούδα, εκπρόσωπος της φύλης του Ιούδα, και ο Ιωσούα Μπινούν, ο Ιησούς του Ναβί, ο εκπρόσωπος της φύλης του Εφράη. Βγαίνει πρώτος λοιπόν ο Χαλεύ Μπεν Γεφουνέ, που ήταν από τους εκπρόσωπους αυτούς, τους κατασκόπους αυτούς, και τους λέει, μα τι λέτε τώρα, λέει στους υπόλοιπους 10 κατασκόπους. Ο Ιησούα Μπινούν τον υποστήριζε, αλλά παρέμεινε σιωπηλός. Έτσι δημιουργήθηκε μια διαφορά, από τη μια πλευρά είχαμε τους 10 κατασκόπους και από την άλλη είχαμε 2 κατασκόπους. Και γυρνάει και λέει ο Καλεύ, «Αλώνα αλέ δε γιαράσνου οτα και γιαχώνου χαλ λα». Δηλαδή, φυσικά και μπορούμε να ανεβούμε και να μπούμε και να καταλάβουμε τη γη του Ισραήλ. Να την κληρονομήσουμε, δηλαδή να την καταλάβουμε. Γιατί λέει, μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Ο Θεός μας δίνει τη δύναμη να το κάνουμε αυτό. Και ο Χαλεύ είναι εκείνος ο οποίος βγαίνει πρώτος, και μετά ο Ιησούς του Ναβί, να υποστηρίξουν τη γη του Ισραήλ. Να υποστηρίξουν το θέλημα του Θεού. Αλλά οι υπόλοιποι 10 κατάσκοποι ξεκινάνε και αρχίζουν και λένε, «Νονου χαλάλοτ, ελάμ». Και χαζάκο μημένου, δεν θα μπορούσαμε λέει να ανεβούμε και να πολεμήσουμε τον λαό της γης, τους 7 λαούς της Χαναάν, γιατί λέει είναι πολύ πιο δυνατός από εμάς. Και εδώ πέρα έχει τώρα η Τωρά και λέει, «Βαϊωτσίου διμπάτ αάρετς». Και έτσι λέει έβγαλαν κακό λόγο για τη γη του Ισραήλ. Και συνεχίζουν οι κατάσκοποι οι 10 και λένε μπροστά στο λαό του Ισραήλ, «Βανεί μπενέινου και χαγκαβίν, βεχένα είνου μπενέ». Και λέει, ήμασταν λέει για εμάς, μπροστά τους λέει, ήμασταν λέει για εμέ, λένε οι κατάσκοποι, εμείς λέει φαινόμαστε σαν να είμαστε λέει ακρίδες. Και έτσι λέει όπως εμείς νομίζουμε τους αυτούς μας για ακρίδες, έτσι φαινόμαστε και στα μάτια τους, το λαόν της γης της Χαναάν. Και εδώ πέρα είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Εδώ πέρα το μεγάλο αυτό αμάρτημα που τελικά προκάλεσαν οι 10 αυτοί κατάσκοποι από τους 12, είναι ότι, και μιλάμε για σημαντικούς άντρες, για οι πνευματικούς ηγέτες, για μεγάλους ραβίνους της εποχής, για να καταλάβουμε, εντάξει. Αυτοί λοιπόν οι μεγάλοι πρίγκιπες και ηγέτες, τι γυρίζουν και σου λένε, καλός ο Θεός, υπάρχει ο Θεός, μας έβγαλε ο Θεός από την Αίγυπτο, μας έκανε θαύματα στην Αίγυπτο, στην Ερυθρά Θάλασσα, στο χωρισμό της Ερυθράς Θάλασσας, στην έρημο, αυτά τα, τουλάχιστον τα 2 χρόνια που έχουν περάσει, όλα καλά και όλα ωραία, το μάνα πέφτει τον ουρανό, όλα καλά και όλα ωραία, αλλά να μπούμε στη γη του Ισραήλ, εκεί πέρα πρέπει να είμαστε πραγματιστές. Ο Θεός δεν μπορεί να μας βοηθήσει. Μα οι κάτοικοι της γης της Χαναάν είναι πανίσχυροι και εμείς είμαστε ακριδούλες μπροστά τους. Πώς μπορούμε να τους νικήσουμε? Ξαφνικά όλα τα καλά που είχε κάνει ο Θεός στο λαό του Ισραήλ τα ξεχνάνε. Ότι ο Θεός του Ισραήλ τα έβαλε με την Αίγυπτο, την πανίσχυρη Αίγυπτο, το ξεχνάνε.
Το ότι έπληξε όλο το στρατό της Αιγύπτου στην Ερυθρά Θάλασσα, δυστυχώς στη Ιαμσούφ, το ξεχνάνε. Το ότι ο Θεός τους λέει μπείτε στη γη του Ισραήλ, είναι υποχρέωσή σας και εγώ θα σας βοηθήσω και θα σας στηρίξω να νικήσετε τους εχθρούς σας, το ξεχνάνε. Η ουσία να είμαστε πραγματιστές. Και υποτίθεται τώρα ότι είναι και η δημοκρατία. Γιατί αυτή είναι η πλειοψηφία, η ισχυρή πλειοψηφία, 10 εναντίον 2 από τους κατασκόπους. Αυτός ο φόβος, αυτή η τοπάθεια που υπάρχει μερικές φορές μέσα στους Εβραίους, που φοβούνται και την έννοια τους στη σκιά. Και φυσικά λένε, άμα θεωρείς τον εαυτό σου ακρίδα, άμα θεωρείς τον εαυτό σου ένα τίποτα, φυσικά και ο άλλος θα σε αντιμετωπίσει με τον ίδιο τρόπο και όχι το αντίστροφο. Και δυστυχώς, η δημοκρατία, όπως λένε, νικάει και η πλειοψηφία του λαού του Ισραήλ αρχίζουν και κλαίνε και ορίονται. Εκείνο λέει το βράδυ. Γιατί λέει τους ήρθε αυτό το κακό να μπουν στη γη του Ισραήλ. Σύμφωνα με την Εβραϊκή παράδοση, εκείνο το βράδυ ήτανε πια η ημερομηνία 9 του μήνα Αβ, δηλαδή Τισά Μπεάβ. Και γι' αυτό λέει ο Θεός καθόρισε ως μια από τις τιμωρίες που ήρθε στο λαό του Ισραήλ, επειδή λέει έκλαψαν χωρίς λόγο, θρύνησαν χωρίς λόγο εκείνο το βράδυ, από εκείνη την εποχή και μετέπειτα η ημερομηνία 9 του Αβ να είναι η ημερομηνία κρίσης και θλίψης και θρήνου για τον εβραϊκό λαό στους αιώνες των αιώνων μέχρι και την ερχομό του Μεσσία, όπου μέσα σε αυτή την ημερομηνία θα γίνονται διάφορα κακά και στραβά επάνω στον εβραϊκό λαό, όπως δεν είναι τυχαίο ότι και οι δύο ναοί, και ο πρώτος και ο δεύτερος, καταστράφηκαν 9 του μήνα του Αβ. Και όπως συνέβηκαν και άλλα κακά στο λαό του Ισραήλ αυτή την ημερομηνία κατά του, ανά τους αιώνες. Και μέχρι και τώρα είναι η μέρα μεγάλης θλίψης και πένθους και νηστείας. Και αρχίζει ο λαός του Ισραήλ να διαμαρτύρεται. Γυρνάνε στο Μωυσή και στον Αρών και του λένε γιατί μας βγάλετε από την Αίγυπτο. Καλά ζούσαμε στην Αίγυπτο. Και πρέπει να γυρίσουμε πίσω στην Αίγυπτο. Να σούβα μιτσράιμα όπως λένε. Να γυρίσουμε στην Αίγυπτο. Τότε γυρνάει ο Ιωσούα Μπινούν, ο Ιησούς του Ναβί, μαζί με τον Χάλεμ Μπεν Ιεφούνε και τους λένε «Το βα άρετς μεόντ μεόντ». Η γη αυτή είναι καλή πάρα πολύ. Πολύ πολύ, μεόντ μεόντ. Μην φοβάστε, ο Θεός είναι μαζί μας, ο Κύριος είναι μαζί μας. Και σηκώνει τον λαό του Ισραήλ και τι κάνουν, πάνε να λιθοβολήσουν, να σκοτώσουν τον Χάλεμ Μπεν Ιεφούνε και τον Ιωσούα Μπινούν. Η τοπάθεια των Εβραίων μερικές φορές. Η οποία η τοπάθεια φτάνει τους Εβραίους όχι μόνο να μην κάνουν το θέλημα του Θεού, αλλά και να πολεμάνε αυτούς που προσπαθούν να τους δείξουν το σωστό δρόμο. Όπως σήμερα. Λιγοστοί Εβραίοι που έχουν τη δύναμη να στην νεό τους Εβραίους διασποράς βασικά, που βγαίνουν λίγοι Εβραίοι να πολεμήσουν τον αντισημιτισμό με δυναμικότητα εκεί που πρέπει, δέχονται πρώτα απ' όλα τα πειρά από τους ίδιους τους ιστοπαθείς Εβραίους. Γιατί για καλά αυξάνουν τον αντισημιτισμό. Λέτε και ο αντισημιτισμός δεν υπήρχε πιο πριν. Και η αλήθεια είναι ότι ο αντισημιτισμός αυξάνεται εξαιτίας της ιστοπάθειας και της αφομοίωσης των Εβραίων. Πάμε παρακάτω. Και θέλουν τώρα όλους ο λαός του Ισραήλ να ληθοβολήσουν τον Χάλεμ Μπεν Ιεφούνε και τον Ιησούα του Ναβί, τον Ιησού του Ναβί, τον Ιησούα Μπεν Νούν. Και τότε λέει επεμβαίνει ο Θεός, εμφανίζεται η θεϊκή παρουσία με το σύννεφο και σταματάει τον λαό του Ισραήλ για να τους κάνει κακό. Και όλοι τώρα καταλαβαίνουν ότι κάτι γίνεται, ότι ο Θεός επεμβαίνει. Έρχεται λοιπόν ο Κύριος τώρα στον Μωυσή, στον Μωσέ και του λέει. Και εδώ πέρα πρέπει να καταλάβουμε κάτι άλλο. Ο Θεός ξέρει από την αρχή τι συμβαίνει και ξέρει από την αρχή τι θα γίνει. Και το σχέδιό του είναι ένα και απαράλλακτο. Ο Θεός δεν αλλάζει απόψεις όπως ο άνθρωπος. Απλά ο Θεός δοκιμάζει. Και εδώ πέρα ο Θεός δοκιμάζει και τον ίδιο τον Μωυσή για δεύτερη φορά. Για να δει τι ηγέτης είναι. Αυτό έχει ξαναγίνει πάλι κατά την αμαρτία του Χρυσού Μοσχαριού. Έρχεται πάλι λοιπόν ο Θεός και του λέει: κοίτα να δεις, ο λαός δεν αξίζει. Άσε με να τον καταστρέψω και να δημιουργήσω ένα καινούριο λαό. Από αυτόν και για να μπει στη γη του Ισραήλ και να επιτύχει την αποστολή. Φυσικά και ο Θεός ξέρει από την αρχή ότι αυτός είναι ο λαός, αυτός είναι ο εκλεκτός
και ότι αυτός θα αναλάβει την αποστολή και κανείς άλλος από την αρχή. Απλά κάνει αυτή τη δοκιμασία και την έχει κάνει και πιο πριν στο Χρυσό Μόσχο και τώρα πάλι στην αμαρτία αυτή των 10 κατασκόπων, το Χέτα Μεραγκλίν, επειδή θέλει να δοκιμάσει το λαό, τον Μωυσή, να δει τι θα πει ο Μωυσής. Αν ο Μωυσής είναι αληθινός ηγέτης του λαού του Ισραήλ, θα υποστηρίξει ακόμα και έτσι το λαό του Ισραήλ, για να μην χαθεί. Και πραγματικά αυτό γίνεται. Και έγινε λοιπόν ο Μωυσής και τι του λέει του Θεού. Του λέει του Θεού και πάλι, όπως και μετά την αμαρτία του Χρυσού Μοσχαριού, του λέει: μην αφήσεις τους Αιγύπτιους και μην αφήσεις τα άλλα έθνη να γυρίσουν και να πούνε ότι αυτός ο Θεός είναι αδύναμος. Και γι' αυτό δεν μπόρεσε να τους βάλει στη γη του Ισραήλ και τους άφησε να πεθάνουν και να καταστραφούν στην έρημο. Και αυτό είναι σημαντικό πάλι, γιατί πραγματικά όταν ο λαός του Ισραήλ πέφτει, στα μάτια των εθνών φαίνεται σαν ο Θεός του Ισραήλ να είναι αδύναμος ή σαν ο Θεός του Ισραήλ να έχει καταλήξει στον εβραϊκό λαό και να έχει διαλέξει κάποιον άλλο λαό Θεός φυλάξει, ή ότι ο Θεός φυλάξει δεν υπάρχει. Γι' αυτό, και αυτό εμείς αυτό πάντα που λέμε, ότι όποιος πολεμά το λαό του Ισραήλ, όποιος πολεμά το εβραϊκό κράτος επίσης, πολεμά αυτόματα τον ίδιο τον Θεό και το αντίστροφο. Και έρχεται λοιπόν ο Κύριος και του λέει του Μωυσή: σαλάχτη κιτβαρέχα, του συγχωρώ όπως ακριβώς είπες. Βέβαια ο Θεός δεν άλλαξε γνώμη. Από την αρχή ξέρει τι θα κάνει και ήξερε τι θα κάνει. Απλά ήθελε να δοκιμάσει το Μωυσή και ο Μωυσής για δεύτερη φορά πετυχαίνει την δοκιμασία και την ξεπερνά υπέρ του λαού του Ισραήλ. Αλλά έχει το Θεός και δίνει την εξής τιμωρία στο λαό του Ισραήλ, που είναι βέβαια η απόρρια των πράξεων του λαού του Ισραήλ. Έχει το Θεός και λέει: κοιτάξτε να δείτε, σας έδωσε την ευκαιρία να μπείτε γρήγορα μέσα στη γη του Ισραήλ. Εσείς δεν ήσασταν έτοιμοι γι' αυτό. Γι' αυτό, για αυτές τις 40 ημέρες που μπήκατε μέσα στη γη του Ισραήλ και αντί να καταλάβετε και να φέρετε το λαό του Ισραήλ με δύναμη να μπει στη γη του Ισραήλ και να την καταλάβει, αντί για αυτό, για τις 40 αυτές ημέρες θα μείνετε 40 ολόκληρα χρόνια στην έρημο έξω από τη γη του Ισραήλ μέχρι να πεθάνει αυτή η γενιά των σκλάβων. Επειδή είσαστε σκλάβοι και σκέφτεστε σαν σκλάβοι και συμπεριφέρεστε με τη συμπεριφορά του σκλάβου, της ιτοπάθειας. Και αυτό και να μπείτε στη στιγμή του Ισραήλ δεν θα τα καταφέρετε. Επειδή φοβάστε από την φύση σας, δυστυχώς. Γι' αυτό ο Θεός τους λέει θα παραμείνετε 40 χρόνια μέχρι η επόμενη γενιά να μπει στη στιγμή του Ισραήλ. Και όλη αυτή η προηγούμενη γενιά θα πεθάνει στην έρημο. Αυτή είναι η τιμωρία. Και μάλιστα μέσα σε αυτή την τιμωρία συμπεριλαμβάνεται και ο Μωυσής και ο Αρών και ακόμα και η Μυριάμ. Αλλά λέει ο Θεός, μόνο δύο θα μπουν από την προηγούμενη γενιά μέσα στη γη του Ισραήλ. Ποιοι είναι αυτοί οι δύο? Οι δύο αυτοί εκπρόσωποι και κατάσκοποι του λαού του Ισραήλ που μίλησαν υπέρ της γης του Ισραήλ. Ο Καλέβ Μπεν Γεφουνέ και ο Ιησούς του Ναβί, ο Ιησούα Μπιν Νουν. Και μάλιστα αναφέρεται για τον Καλέβ Μπεν Γεφουνέ, ο οποίος ήταν εκείνος ο οποίος βγήκε με δύναμη, που δεν λογαριασε κανέναν. Ενώ ο Ιησούς του Ναβί, και αυτός ήταν υπέρ, τώρα δεν μίλησε στην αρχή, αλλά ο Καλέβ μπήκε μπροστά σε όλους, για το θέλημα του Θεού. Και τι είπε, και για αυτόν τον λόγο ο Θεός λέει, «Δε αυδί Καλέβ και ο Καλέβ ο δούλος μου, που θα μπει στη γη του Ισραήλ, έκαι βαϊτά ρούαχα χαίρετιμο», γιατί λέει ήταν πάνω του διαφορετικό πνεύμα από όλους τους άλλους. Και εδώ πέρα φαίνεται, παιδί, ο Καλέβ Μπεν Γεφούνε, για να το πάμε στη σημερινή εποχή, ο Καλέβ Μπεν Γεφούνε και ο Ιησούς του Ναβί, αλλά ιδιαίτερα ο Καλέβ Μπεν Γεφούνε, αν τον βλέπαμε στη σημερινή εποχή, πώς θα τον νομίζαμε? Α, σαν τον κακό εξτρεμιστή φανατικό Εβραίο, τον Εβραίο έπικο, που βάζει πάνω απ' όλα τον Θεό του Ισραήλ και τη γη του Ισραήλ πάνω απ' όλα. Καταλαβαίνετε? Δεν είναι τυχαίο λοιπόν, επειδή ακριβώς λέει ότι είχε διαφορετικό πνεύμα ο Καλέβ Μπεν Γεφούνε, το πνεύμα της εβραϊκής δυναμικότητας και όχι της ιτοπάθειας. Του δόθηκε μετέπειτα στον Καλέβ Μπεν Γεφούνε και στην οικογένειά του να είναι οι κάτοικοι της Χεβρών, της εβραϊκής πόλης της Χεβρών, όπου εκείνη θα μένει η πατριάρχης του εβραϊκού λαού Αβραάμ και η Σαράι, η μητριάρχησα, ο Ιτσχάκ, ο Ισαάκ και η Ρυφκά, η Ρεβέκα, ο Ιακώβ και η Λέα. Δηλαδή δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι ακριβώς αυτή η γη δόθηκε στο Καλέβ Μπεν Γεφούνε. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι σήμερα
οι άνθρωποι, οι Εβραίοι που ζουν στη γη αυτή, στη Χεβρόν, στην πόλη των Πατριαρχών, στην πόλη από αυτή στην οποία ξεκίνησε ο Εβραϊσμός, στη γη του Ισραήλ. Σε αυτή ακριβώς την πόλη σήμερα οι Εβραίοι που ζουν είναι οι πιο δυναμικοί Εβραίοι από όλους. Από όλους. Και είναι λίγοι Εβραίοι που είναι κυκλωμένοι με εκατομμύρια από Άραβες Ισλαμιστές της Χαμάς. Και δεν έχουν κανένα πρόβλημα να ζουν σε αυτή τη γη με ψηλά το κεφάλι και με δυναμικότητα. Και κάποιοι τους κατηγορούν και λένε από οι χειρότεροι, λένε των φανατικών Εβραίων επίκων είναι οι Εβραίοι της Χεβρών. Γιατί ακριβώς οι Εβραίοι της Χεβρών είναι η συνέχεια του Χαλεύ Μπεν Ιφουνέ. Είναι η πνευματική απόγονη του Χαλεύ Μπεν Ιφουνέ. Που έχει τη δύναμη να στέκεται μπροστά σε όλο το λαό του Ισραήλ και να λέει ναι! Η γη αυτή με τη βοήθεια του Θεού και με το λόγο του Θεού ανήκει μόνο στο λαό του Ισραήλ σύμφωνα με την Τωρά. Δυναμικότητα, εβραϊκή δυναμικότητα, εβραϊκή υπερηφάνεια. Όχι η τοπάθεια, όχι η νοοτροπία του χαμηλού τείχου. Εβραϊκή δύναμη, υπερηφάνεια, εβραϊκή. Όχι προσωπική, εβραϊκή. Στο όνομα του Θεού. Συνεχίζουν. Έτσι λοιπόν η τιμωρία πέφτει σε όλους, εκτός από τον Χαλεύ Μπεν Ιεφουνέ και τον Ιησού του Ναβί, τον Ιησού Εμπινού. Και ακριβώς μόλις τίθεται αυτή η τιμωρία, οι 10 υπόλοιποι κατάσκοποι ακριβώς πέφτει θανατικό και τους σκοτώνει όλους. Πεθαίνουν ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Για να δείξει ο Θεός κατευθείαν στο λαό του Ισραήλ σε τι προκάλεσαν αυτοί οι 10 κατάσκοποι. Μετέπειτα, το επόμενο πρωί, ο λαός του Ισραήλ αρχίζει και καταλαβαίνει τι λάθος έκανε. Πάνε στο Μωυσή, αρχίζουν και κλαίγονται και λένε συγγνώμη και δεν το θέλαμε και κάναμε και λάθος και τώρα θα μπούμε στη γη του Ισραήλ. Τους λέει ο Μωυσής, ξυπνήστε. Ξυπνήστε! Το λάθος το κάνατε ήδη. Δεν μπορείτε τώρα να κάνετε πίσω. Γιατί δείξατε ότι είσαστε ητοπαθείς από τη φύση σας. Και τώρα το κάνετε αυτά μόνο και μόνο για να καλύψετε καταστάσεις για να μην σας έρθει τιμωρία. Αλλά δεν μπορείτε. Του λένε θα μπούμε στη γη του Ισραήλ να την καταλάβουμε. Τους λέει μην πάτε τώρα να καταλάβετε τη γη του Ισραήλ. Την πατήσατε, παραμείνετε 40 χρόνια και μετά η επόμενη γενιά θα μπει. Παρ' όλα αυτά δεν τον ακούνε, πάει ένα κομμάτι του λαού του Ισραήλ να μπει στη γη του Ισραήλ. Βγαίνουν οι Αμαλικίτες και οι Χαναρίτες, τους φάζουν. Γιατί ο Θεός τους βοήθησε ακριβώς. Τότε πια έπρεπε ο λαός του Ισραήλ να δεχτεί τις επιπτώσεις των επιλογών του. Συνεχίζουμε εδώ πέρα και λέει ότι ο Κύριος έρχεται στο Μωυσή και μετά αναφέρει επίσης διάφορες εντολές σχετικά με τις προσφορές, τις τρουμότ και τις θυσίες που έπρεπε να κάνει ο λαός του Ισραήλ όταν θα μπει στη γη του Ισραήλ μελλοντικά. Και εδώ πέρα για τις θυσίες αναφέρει το εξής. Έχει το Θεός και λέει ότι οι θυσίες και οι προσφορές στο ναό και στη σκηνή της μαρτυρίας και στο ναό είναι λέει «Χουκάτο λάμ λεντροτεχέμ, αιώνιος νόμος για όλες τις γενιές σας». Προσέξατε αυτό. Έχει τώρα και λέει ότι όλοι οι νόμοι των θυσιών και των προσφορών στο ναό είναι αιώνιος νόμος για όλες τις γενιές του εβραϊκού λαού. Έτσι όταν κάποιοι θέλουν να λένε, ιδιαίτερα στον χριστιανισμό, ότι και καλά οι θυσίες τελειώσανε και ότι ο Ιησούς αντικατέστησε και καλά δίθεν τις θυσίες, αυτό δεν ισχύει. Το ότι δεν έχουμε σήμερα θυσίες επειδή δεν έχουμε ναό και θυσιαστήριο είναι δικό μας λάθος και εμείς πρέπει να ξαναχτίσουμε το ναό και το θυσιαστήριο και να ξαναεπιστρέψουμε τον ευαϊσμό στις θυσίες. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Τελικά οι θυσίες, ακόμα και αν έχουν μπει τώρα στο ραφί, είναι ακόμα αιώνιος νόμος. Και θα ξαναεπιστρέψουμε με τη βοήθεια του Θεού σε αυτές και θα ξαναχτίσουμε το ναό και το θυσιαστήριο στην Ιερουσαλήμ στο κανονικό του μέρος. Μετέπειτα ακριβώς αναφέρεται και επίσης το θέμα ότι ένας από το λαό του Ισραήλ τον πιάνουν να κόβει ξύλα μέσα στην Άγια ημέρα της αργίας του Σαββάτου, του Σαββάτ. Και ο λαός του Ισραήλ τον πιάνει, τον φαίνει στο Μωυσή. Ο Μωυσής ρωτάει τον Θεό και ο Θεός δίνει εντολή για δημόσιο λιθοφολισμό και θανατική ποινή σε όποιον δημόσια μπροστά σε όλους επίτηδες παραβιάζει την αργία του Σαββάτ, του Σάββατου. Και πραγματικά έτσι κάνουν και τον αποτελειώνουν. Τελειώνει η Περασά με την περικοπή των λεγόμενων τσιτσίτ. Δηλαδή αυτό που λέμε των κροσίων θα λέγαμε, που βάζει ο Εβραίος, που ο άνδρας ο Εβραίος είναι υποχρεωμένος να βάλει στο ρούχα του που έχουν 4 γωνίες. Στις 4 γωνίες των ρούχων του. Και έχονται λέει τα τσιτσίτ να συμβολήσουν στον Εβραίο
ότι πρέπει να θυμάται τους νόμους του Θεού αιώνια. Το έχουμε εξηγήσει αυτό σε ιδιαίτερο βίντεο για τον συμβολισμό των τζιτζίτ, ότι η κόμπη που έχει και τα κρόσια που έχει συμβολίζουν πάνω κάτω στις τέσσερις γωνίες του ρούχου, συμβολίζουν τους 613 νόμους του Θεού, και όταν ο Εβραίος βλέπει τα τζιτζίτ, θυμάται την τήρηση των νόμων του Θεού. Και μας λέει ότι αυτή η εντολή, και ακριβώς το πώς πρέπει να είναι φτιαγμένα τα κρόσια και οι κόμποι, αναφέρονται στην προφορική τώρα, στην τώρα σε Μπεαλπέ, και ακριβώς αυτό μας λέει ότι είναι επεπίσης νόμος αιώνιος, λεντοροτάμ, αιώνιος νόμος για το λαό του Ισραήλ. Και εκεί τελειώνει η περασά σλάχλεχα. Εδώ πέρα όμως θα πούμε κάτι άλλο για την αμαρτία αυτή τη μεγάλη των κατασκόπων, το Χέτα Μεραγκλίν. Οι μεγάλοι μας ραβίνοι μας αναφέρουν ότι ακόμα και σήμερα ο εβραϊκός λαός, αν δεν έχει λυτρωθεί ακόμα και δεν έχει έρθει η τελική λύτρωση του Μεσσία, αυτό οφείλεται ότι ακόμα υπάρχουν δύο κατάλοιπα στο λαό του Ισραήλ σε κάθε γενιά. Ότι ακόμα ο λαός του Ισραήλ με τον ένα ή τον άλλον τρόπο κάνει το λάθος και την αμαρτία του Χρυσού Μόσχου, και ακόμα περισσότερο ο λαός του Ισραήλ κάνει το λάθος και την αμαρτία των 10 κατασκόπων, το Χέτα Μεραγκλίν. Έτσι, όταν σε κάθε γενιά βλέπουμε ένα λαό το εβραϊκό ή ένα κομμάτι του εβραϊκού λαού να ζει στη διασπορά, να μην έχει πρόβλημα με το να ζει στη διασπορά, στο να έχετε και να δικαιολογεί τη διασπορά. Δηλαδή, μπορεί να σου έρθει κάποιο ευρώ και να σου πει: ξέρεις κάτι, ξέρω ότι είναι σημαντικό να ζήσει στη γη του Ισραήλ, αλλά δεν μπορώ. Για τον άλλο λόγο, δεν μπορώ και το δικό μου λάθος. Αν το πει αυτό, το καταλαβαίνουμε. Δεν είναι το καλύτερο, το καταλαβαίνουμε. Αλλά το να έρθει να δικαιολογεί την παρουσία του στη διασπορά και να λέει τι ωραία και στην εβραϊκή, και να πούμε και το άλλο. Ο εβραϊσμός δεν διαλέγει τόσο πολύ τη λέξη διασπορά, τφουτσότ όπως λένε, διαλέγει περισσότερο τη λέξη γκολά, γκαλούτ, δηλαδή εξορία. Εντάξει, γιατί στο να ζει ένας Εβραίος έξω από τη γη του Ισραήλ είναι κάτι το αντικανονικό. Σύμφωνα με το Μαράλ από την Πράγα, το μεγάλο καμπαλιστή ραβίνο Μαράλ Μιπράγ, είναι, λέει, είναι η αντιφύση του Εβραίου να ζει εκτός της γης του Ισραήλ. Έτσι λοιπόν δεν υπάρχει δικαιολογία στο να υπάρχουν Εβραίοι έξω από τη γη του Ισραήλ. Μπορούμε να καταλάβουμε κάποιους Εβραίους που ζουν έξω από τη γη του Ισραήλ για τον ένα τον άλλο λόγο, αλλά ιδεολογικά πρέπει να τους μάθουμε ότι πρέπει οι ίδιοι, ή αν όχι οι ίδιοι, τα παιδιά τους και οι απόγονοί τους, με τον ένα τον άλλο τρόπο να αρχίσουν να γυρίζουν πίσω στη γη του Ισραήλ. Πόσο σήμερα που υπάρχει ολόκληρο κράτος του Ισραήλ, που δεν είναι τέλειο, φυσικά και δεν είναι τέλειο, αλλά είναι στο δικό μας χέρι, όπως είπαμε στην αρχή, στις δικές μας προσπάθειες να βοηθήσουμε και να κάνουμε τα πάντα ώστε να γίνει ένα αληθινό εβραϊκό κράτος σύμφωνα με τον νόμο της Τωρά σε όλα τα επίπεδα. Και αυτό σιγά σιγά γίνεται, γιατί η ιστορία είναι, επίσης δεν γίνεται μια μέρα στην άλλη, είναι ολόκληρες διεργασίες που γίνονται. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, το Χέτα Μεραγκλίν υπάρχει ακόμα και σήμερα. Η αμαρτία των κατασκόπων υπάρχει ακόμα και σήμερα. Όταν οι Εβραίοι μιλάνε εναντίον της γης του Ισραήλ, όταν οι Εβραίοι σηκώνονται, λίγοι δυστυχώς Εβραίοι, αλλά σηκώνονται και πολεμάνε τη γη του Ισραήλ, και σου λένε να τη διαμελήσουμε, να τη χωρίσουμε. Σου δίνουν διάφορους λόγους για να δικαιολογηθούν, εντάξει. Σου λένε για την ειρήνη, για τους Άραβες, κακομοιροί Άραβες, ανήκει στους Άραβες. Και είπαμε και θρησκευόμενοι. Κάποιοι θρησκευόμενοι, δόξα τω Θεώ, με μικρή μειοψηφία ανάμεσα στους θρησκευόμενους Εβραίους, που λένε τέτοιες βλακίες. Τέτοιοι προδότες όπως είναι του Ρεϊκάρτα, όπως ο Γκάφνη, από το Χαρεντί κόμμα, το Γιαντούτα Τωρά. Ναι, υπάρχουν τέτοιοι βλάκες που έχονται και σου λένε τέτοιες βλακίες. Η γη του Ισραήλ ανήκει μόνο στο λαό του Ισραήλ σύμφωνα με την Τωρά του Ισραήλ. Ξεκάθαρα πράγματα. Και οι αντισημίτες και οι αντισιωνιστές πιάνονται πάντα στις κουβέντες αυτών για να, και καλά, για να αυτοδικαιολογηθούν. Αλλά το θέμα είναι τι γράφει η Τωρά. Και διάφοροι αριστεροί μέσα στους Εβραίους που όταν και πάλι και σου λένε για διαχωρισμό της γης και διαμελισμό της γης, και έχουν ήδη διαμελήσει πάρα πολύ τη γη του Ισραήλ. Και είναι έτοιμοι να πετάξουν Εβραίους από τα σπίτια τους, από την εβραϊκή τους γη, και το έχουν κάνει ήδη πολλές φορές για το χατήρι του Άραβα εχθρού. Όλα αυτά είναι συνέχεια της αμαρτίας των Μεραγκλίν, των κατασκόπων. Γιατί, και καλά, γιατί φοβόμαστε? Άλλοι σου λένε, εμείς θα πάρουμε πάλι τη Χεβρώνα πίσω, θα πάρουμε το όρος του οίκου πίσω, θα ξαναχτίσουμε τον ναό, θα έρθουν όλοι οι Άραβες εναντίον μας. Όλοι οι Ισλαμιστές εναντίον μας, τα εκατομμύρια των Ισλαμιστών. Μα είμαστε ακριδούλες μπροστά τους. Είναι η ίδια ακριβώς νοοτροπία που είχαν οι Εβραίοι όταν βγήκαν από την Αίγυπτο. Που δεν θέλουν να μπουν στη γη του Ισραήλ,
Γιατί σου λέει τι να κάνουμε, να μπούμε στη γη του Ισραήλ, να αρχίσουμε να τη δουλεύουμε, να αρχίσουμε να μην τρώμε το μάνα από τον ουρανό και να πρέπει να δουλεύουμε τη γη και να εκτρέφουμε ζώα, να κάνουμε πρακτική εργασία ή να αρχίσουμε να πολεμάμε για αυτή τη γη. Αυτά δεν είναι για μας, είμαστε πνευματικοί. Ή να τα βάλουμε με τόσους ισχυρούς λαούς. Όλα αυτά είναι απόρρια της ιτοπάθειας που έρχεται από τη σκλαβιά και την εξορία. Και ο εβραϊκός λαός βρίσκεται ακριβώς σε αυτή τη φάση. Σκεφτείτε πόσα χρόνια ήταν ο εβραϊκός λαός στην σκλαβιά της Αιγύπτου. Σύμφωνα με την εβραϊκή παράδοση, 430 χρόνια, αλλά πρακτικά η σκλαβιά ήταν 210 χρόνια η σκλαβιά. Και χρειάστηκε 40 χρόνια για να ξεκαθαρίσει η καινούργια γενιά και να μπει στη γη του Ισραήλ. Σήμερα ο εβραϊκός λαός παρέμεινε στην εξορία εκτός της γης του Ισραήλ και δέχτηκε όλα αυτά τα κόμπλεξ της κατωτερότητας και της ιτοπάθειας και της αφομοίωσης από την εβραϊκή διασπορά εξορία για 2.500 χρόνια και. Επομένως, η δημιουργία του κράτους του Ισραήλ, που το κράτος του Ισραήλ σήμερα κλείνει περίπου είναι 69 χρονών, όπου σε λίγο 70 χρόνια, είναι πολύ λίγα χρόνια, πάρα πολύ λίγα χρόνια, για να θεραπευτούν 2.000 χρόνια εξορίας και κόμπλεξ κατωτερότητας και εβραϊκής ιτοπάθειας. Αλλά τι να κάνουμε, αυτή είναι η κατάσταση και είμαστε εδώ για να προχωρήσουμε βήμα προς βήμα, βήμα προς βήμα, έτσι ώστε μια καινούργια γενιά Εβραίων, Εβραίων με διαφορετικό πνεύμα, με αληθινό εβραϊκό πνεύμα της Τωρά, του Ταλμούτ και του Ιουδαϊσμού γενικά, με καινούργια γενιά Καλεύ Μπεν Γεφουνέ και Ιησού του Ναβί, Ιησού Αμπινούν, να έρθουν και να αναλάβουν τη γη του Ισραήλ, να ξεκαθαρίσουν την αμαρτία των 10 κατασκόπων, το Χέτα Μεραγκλίν, και να φέρουν την τελική λύτρωση, τον ερχομό του Μεσσία, την Γεουλά Ασλεμά, την τελική και ολοκληρωμένη σωτηρία του εβραϊκού λαού και όλης της ανθρωπότητας γενικότερα. Σαββάτ, σαλόμ ουμεβοράχ, ευλογημένος Σαββάτ και ειρηνικό.